Αγαπητοί μου φίλοι, όπως ξέρετε σε αυτό το κανάλι φημιζόμαστε για δύο πράγματα. Το πόσο ασυνεπείς είμαστε στο να ανεβάζουμε τακτικά βίντεο και τα PC builds. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο εδώ στο κανάλι του Index TV. Είμαι ο Σάμα και σήμερα αυτό που βλέπουμε μπροστά μας είναι το PC build του φίλου μας του Παυλίδη. Παυλίδη, έλα και λίγο από εδώ να μας πεις δύο λόγια και εσύ στην κάμερα, να πεις ένα καλησπέρα στα παιδιά. Καλησπέρα, φίλε. Λοιπόν, άρα και εδώ. Δεν έχω δεύτερο κάθισμα, θα κάτσεις στα πόδια μου ή τέλος πάντων εδώ που φαίνεσαι. Λοιπόν, και μετά από αυτό το διαφημιστικό διάλειμμα επιστρέφουμε στα κλασικά. Λοιπόν, καινούργιο PC με γεια καταρχάς. Ήρθαν όλα τα parts. Πες μου λίγο για ποια δουλειά το χρειάζεσαι, γιατί τι σκοπεύεις να κάνεις με αυτό. Ναι. Το PC φτιάχτηκε κυρίως για editing, για montage. Όλα τα parts, σίγουρα κάνουν και για gaming, αλλά δεν με απασχολεί τόσο όσο το montage, γιατί αυτό είναι η Ναι, δουλειά. φωτογραφίες, editing, video, renderings κτλ. Αυτό το συγκεκριμένο θηριάκι μπορεί να τα βγάλει πολύ άνετα. Βέβαια, να πούμε και μια αλήθεια το ότι σε πολύ high-end montage και πολύ βαρύ rendering με πάρα πολλά εφέ, 6 και 8K RAW αναλύσεις που πλέον κυκλοφορούν και έχουν γίνει trend και όλοι μιλάνε γι' αυτό, είναι λίγο δύσκολο το να σηκώσει κάτι τέτοιο, αλλά τα απλά, τα 4K τα βιντεάκια με τις κάμερες που έχουμε και τα βίντεο στα οποία βγάζουμε κάποια βίντεο clips, κάποια βιντεάκια στο YouTube, κάποιες φωτογραφίσεις, κάτι έτσι και από εδώ, τα σηκώνει πάρα πολύ χαλάρα, πάρα πολύ άνετα. Ποιος βρήκε όλα αυτά τα κομμάτια έτσι να κάνουμε και λίγο flexing, ποιος έκανε τη συναρμολόγηση όλο αυτό το setup, ποιος τα σκέφτηκε όλα αυτά. Σαν να τα βρήκα. Εγώ γενικά δεν έχω πολύ επαφή με αυτά, δηλαδή ξέρω τα βασικά, κυρίως για τη RAM, επεξεργαστή και κάρτα γραφικών, το τι είναι καλό, τι αξίζει και τι χρειάζομαι για τη δουλειά μου, αλλά όλο το στήσιμο, το τι ταιριάζει με τι, ποιο θα μου βγάλει καλύτερη δουλειά. Αυτός που θα φάει το ξύλο κοινός άμα δεν τρέχει το μηχάνημα όπως πρέπει. Όλα τα υπόλοιπα του στυλ, το τι ταιριάζει με τι είναι καλό για αυτό το budget τα βρήκε ο Σάμα, τι είναι καλό. Κοινώς απλά να πούμε ότι σε αυτή την παρέα ο Παυλίδης είναι ο μόνος άκυρος, άσχετος με τεχνολογία, πληροφορική κτλ. Όλοι οι υπόλοιποι. Εντάξει, ρε αγόρι μου, εννοώ με την έννοια το ότι δεν ξέρεις να στείνεις μηχανήματα όπως οι υπόλοιποι, δεν έχεις σπουδάσει πληροφορική προγραμματισμούς όπως οι υπόλοιποι. Αυτό εννοώ. Δεν ξέρω, ας πούμε, να. Είναι καθαρά, συγγνώμη που σε διακοπτώ, αλλά είναι ο καθαρά βιντεογράφος, κάθετος φωτογράφος που έχουμε σε αυτή την ομάδα. Όλοι οι υπόλοιποι είμαστε ουσιαστικά πληροφορικάροι που πήραμε την τρέλα μας και τη βάλαμε εδώ. Εγώ είμαι ο software και οι υπόλοιποι είναι η hardware. Να το πω έτσι. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλε μου Φίλιππε. Λοιπόν, και να επανέλθουμε λίγο στα φυσιολογικά. Να πάμε λοιπόν τώρα στα βασικά. Τι θα μπει μέσα σε αυτό το PC. Το box εννοείται για ευρύτερους λόγους, θα το δείτε στο τέλος αφού το στήσουμε. Επίσης θα δείτε ότι από εδώ μπροστά κάπου λείπουν οι RAM, οι οποίες τέλος πάντων άνοιξε η συσκευασία, θα σας πω εγώ ποια είναι, don't worry about it. Πάμε λοιπόν να δούμε. Είναι άδειο το κουτί. Δεν θέλω να είναι άδειο το κουτί. Anyway, πάμε λοιπόν να δούμε τι θα μπει μέσα σε αυτό το νέο PC το οποίο πρόκειται να στήσουμε. Στη motherboard έχουμε μια ROG Strix X570 της Asus, την e-Gaming Edition. Τον... Φωνάζουν κιόλας απ' έξω. Μπρο, χωρίς πλάκα τώρα μήπως έγινε καμιά μαλακή έξω. Τι μαλακή να έγινε έξω. Κεραυνός έσκασε. Ναι ρε μπρο, φωνάζανε φουλ. Τι θες να τα κλείσουμε όλα να πάμε να δούμε τι έγινε. Όχι μπρο, αλλά πες να πες εδώ στην παραλία. Στάνταρ. Μαλακά, ακούστηκε πάρα πολύ δυνατά αυτό. Και σκέψου ότι έχουμε από παντού κλειστά. Ναι μαλακά, πες κανένα ρε να πεθάνουμε. Μην τα λες αυτά ρε μαλακά. Μην μείνουμε με αυτό τώρα. Λοιπόν, αρχικά στη motherboard έχουμε μια ROG Strix X570 e-Gaming της Asus. Μια πάρα πολύ καλή μητρική, η οποία σηκώνει με σόκετ συγκεκριμένα α-Mi 4 αν δεν κάνω λάθος, που είναι της Ryzen. Έχει πάρα πολλές καλές λειτουργίες, έχει πάρα πολλές θύρες για οτιδήποτε χρειαστεί κάποιος, από USB 3 μέχρι micro USB. Παίρνει μέχρι νομίζω 64 ή 128 GB στην μνήμη του. Επίσης είναι μια μητρική η οποία μπορεί να σηκώσει μέχρι και 2 GDDR4. Όχι, τι λέω ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό, GDDR? RX. GGRX.
Τέλος πάντων, είναι μια πολύ καλή μητρική κάρτα η οποία μπορεί να παρέχει πάρα πολλές θύρες για κάποιον ο οποίος έχει ανάγκες USB 3, 3,1 και δεν συμμαζεύεται. Γενικά είναι ένα πάρα πολύ καλό και οικονομικό σκυλάκι το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή. Τώρα, επάνω λοιπόν σε αυτήν την μητρική θα κουμπώσουμε έναν Ryzen 9 τον 3900. Θέλω να σας πω κάτι σχετικά με το συγκεκριμένο επεξεργαστή. Είναι ένα κτήνος, είναι ένα τέρας, αυτός και ο 3950X, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος είναι λίγο πιο ακριβός. Αυτό που έχω συνειδητοποιήσει είναι ότι γενικά τα τελευταία χρόνια η Ryzen και γενικότερα η AMD έχουν κάνει φοβερά άλματα με πολύ οικονομικούς και πάρα πολύ δυνατούς επεξεργαστές που είναι και για render και για gaming. Τον συνιστώ ανεπιφύλακτα. Τείνει να ανήκει λίγο προς την πιο economy κατηγορία, είναι μεταξύ mid-range, λίγο high-end, ανάλογα το τι setup θα στήσει ο καθένας. Αλλά δεδομένου το πώς κινείται η αγορά αυτή τη στιγμή, το συνιστώ ανεπιφύλακτα και στον Παυλίδη αλλά και στον οποιοδήποτε άλλο να ενδιαφέρεται κάποια στιγμή να πάρει μια τέτοια μητρική που υποστηρίζει αυτό το socket, να σκεφτεί και σοβαρά έναν 3950 στο μέλλον, που ίσως η τιμή του λίγο γίνει πιο προσιτή. Είναι λίγο τσιμπημένος, δεν είναι πάρα πολύ ακριβώς, αλλά το συνιστώ ανεπιφύλακτα γιατί μετά μιλάμε για. Έχουμε ξεφύγει εντελώς σε επίπεδα αποδόσεων, ταχυτήτων και δεν συμμαζεύεται. Τώρα, όσον αφορά την ψήξη του συγκεκριμένου CPU, έχουμε στα χέρια μας μια Master Liquid ML120L RGB της Cooler Master. Είναι αυτό εδώ το κτηνάκι, μονόφανη, υδρόψυξη, πάρα πολύ καλή, πάρα πολύ minimal. Εντάξει, το RGB είναι στα θέλω του καθενός, άμα θέλει τη βάζει, άμα δεν θέλει δεν τη βάζει RGB. Εξίσου αρκετά οικονομική υδρόψυξη. Βάλαμε μόνο έναν ανεμιστήρα γιατί πρώτον είναι περιττό. Οι 2 και 3 και 5 και 15 ανεμιστήρες που βλέπουμε κάποιες φορές σε PC builds ανήκουν πιο πολύ στην κατηγορία των high-end, των enthusiast, των πισιών τα οποία δεν πρόκειται να κλείσουν για καμιά εβδομάδα, αλλά για τη χρήση την οποία πρόκειται να πάει αυτό το PC build, θεωρώ το ότι η συγκεκριμένη υδρόψυξη κάνει μια χαρά τη δουλειά της. Δεν πρόκειται να βγάλει κανένα πρόβλημα, η θερμοκρασία σε κρατάει πάρα πολύ χαμηλά, οπότε ήταν περιττό το να βάλουμε κάτι πιο παραπάνω σε ψυγεία, RGB, ιστορίες, μαλακίτσες και τέτοια, ξέρω εγώ. Σχετικά με τη RAM, την οποία δεν τη βλέπαμε πριν και δεν τη βλέπουμε ούτε τώρα, γιατί όπως σας είπα, άνοιξε η συσκευασία και είναι λίγο cringy όλη η φάση, ξέρεις, να τα έχουμε όλα χύμα στο κύμα κτλ. Στις μνήμες θα δούμε 32GB, 2 slot των 16, της G-Skill, της Ripso V, χρονισμένες στα 3200. Υπεραρκετό, υπερικανοποιητικό για αυτή τη δουλειά που προορίζεται αυτό το PC και με 64GB επίσης θα μπορούσε να κάνει άλλους φοβερούς παπάδες. Πάμε σε ένα κτήνος, σε ένα τέρας, το οποίο πρόκειται να κάνει απίστευτη δουλειά και να ξεπατωθεί στα renderings και σε πάρα πολλά άλλα πράγματα τα οποία το προορίζουμε. Η GeForce RTX 2070 Super Gaming X Trio της MSI. Τα λόγια είναι περιττά, έχουμε 8GB μνήμης εδώ πέρα μέσα, μια GDDR6 κάρτα γραφικών η οποία κυριολεκτικά σπέρνει, σκοτώνει, κάνει ό,τι θέλεις. Προφανέστατα δεν είναι στο βεληνικές της 2080 και των extreme εκδόσεων που έχουν κυκλοφορήσει, που θεωρώ προσωπικά πολύ μεγάλο overkill για πάρα πολλούς users και χρήστες, αλλά το συνιστώ ανεπιφύλακτα, είναι λίγο πιο οικονομική από την 2080 και θεωρώ ότι βγάζει άνετα τη δουλειά που θέλει να κάνει και ο Παυλίδης και ο κάθε Παυλίδης εκεί έξω, είτε έχει να κάνει με βιντεάκια στο YouTube είτε με απλά βίντεο clips και δεν συμμαζεύεται. Από τη στιγμή που δεν έχεις την υπερπαραγωγή και τον εξοπλισμό στυλ Hollywood, στυλ Drake, Kendrick Lamar, ASAP Rocky και δεν συμμαζεύεται με κάτι βίντεο κλιπάρες που βλέπεις ας πούμε και λες wow, ξέρω εγώ. Και τέλος πάντων είναι μια κτηνοδία, είναι ένα πάρα πολύ καλό μηχάνημα, το συνιστώ ανεπιφύλακτα σε οποιονδήποτε θέλει να πάει να την αγοράσει. Υπάρχουν και βέβαια και πιο οικονομικές λύσεις όπως η 1660, συγγνώμη, γλώσσεψα την πέρδα μου. Όπως η 1660 λοιπόν, η οποία είναι ακόμα πιο οικονομική και επίσης βγάζει φοβερές αναλύσεις, βγάζει φοβερά αποτελέσματα σε gaming και δεν συμμαζεύεται. Απλά όταν μιλάμε για renderings και όταν μιλάμε για 4K videos και τέτοια, καλό είναι λίγο να μπουστάρουμε παραπάνω σε επεξεργαστή και σε κάρτα γραφικών, έτσι ώστε να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα και να είναι πιο smooth και πιο ομαλό. Το ίδιο είναι, το ξέρω, don't judge me. Του workflow ενός editor. Τέλος, ζωή σε όλα τα μηχανήματα τα οποία αναφέραμε, πρόκειται να δώσει αυτό εδώ το μικρό μπουρδελάκι.
η HX850 της Corsair με 80 Plus Platinum πιστοποίηση. Το τονίζω, προσοχή στις πιστοποιήσεις και στα certifications τα οποία υπάρχουν στα τροφοδοτικά. Πολλοί κόσμος νομίζουν ότι είναι μία μούφα μόνο και μόνο για να πουλάνε λίγο πιο ακριβά τα τροφοδοτικά. Οι εταιρείες είναι λάθος. Αξίζει να πάρεις Platinum, Titanium, Gold και δεν συμμαζεύεται πιστοποίησεις στα τροφοδοτικά. Πολύ καλά ρεύματα, περνάνε από διεθνείς οργανισμούς για να πάρουν αυτά τα αποτελέσματα, τα Platinum, τα Gold, τα Titanium και δεν συμμαζεύεται. Μεγαλύτερες ασφάλειες, μεγαλύτερη προστασία γενικά για τον υπολογιστή, γιατί μιλάμε για ρεύμα, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχουν πάντα επιφυλάξεις, κινδύνοι και δεν συμμαζεύεται. Και ξέχασα επίσης να αναφέρω το ότι έχουμε και έναν Evo M2, πόσο είναι, Παυλίδη, δεν βλέπω μέχρι εκεί, έχω ξεχάσει, ο M2 πόσο είναι. Είναι ένας 500 τέλος πάντων M2, Evo της Samsung, κλασικές σταθερές αξίες για να τρέξει το λειτουργικό, τα βασικά προγράμματα, Premiere, Photoshop, όχι Fortnite, και θα μπουν και 2 τέρα κανονικούς σκληρού δίσκου έτσι για να παίζει και αυτό στα παιχνίδια αυτά τα απαρχαιωμένα. Anyway, αυτά σχετικά με τα specs, με τον σκοπό αυτού του μηχανήματος, και πάμε να δούμε το τελικό μηχάνημα πώς είναι. Όπως βλέπετε, ο ψυχαναγκαστικός ο Παυλίδης παίζει με τα νευρά μας και αυτή είναι αυτή είναι τη μαλακία, ακόμα δεν την έχει βγάλει. Θέλεις να μας κάνεις τη χάρη? Φυσικά. Για εμάς τους ψυχαναγκαστικούς, για να το ζήσουμε λίγο. Τώρα οι μισοί έχουν αρχίσει και... Μαράνε, μπιέλα. Μόλις ενεργοποίησα το μικρόφωνο, δεν είναι καταπληκτικό? Και έξω βρέχει και μας διέλυσε εντελώς το γύρισμα. Δεν έχει σημασία όμως, δεν πειράζει. Καλό χειμώνα να έχουμε. Αυτό το κομμάτι που ακούσατε, συγγνώμη για τον ήχο, δεν φταίω. Δεν φταίει ο Παυλίδης, φταίω εγώ. Το είπα σωστά. Λοιπόν, όπως βλέπετε το setup είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα δείτε τώρα και κάποια πλάνα σχετικά με το box, με το case βασικά όπως είναι στημένο. Ένα πολύ ωραίο case της... εμένα μου αρέσει να τη λέω Next. NZXT τη λένε όλοι, εγώ τη λέω απλά Next. Αυτό μου βγαίνει, αυτό βλέπω, αυτό διαβάζω. Δεν μπορώ το NZXT. Τι είναι αυτό γενικά πολύ απλό minimal case. Όπως βλέπετε είναι λίγο συμπιεσμένο, δεν είναι μπουρί σαν κάτι άλλο που έχουμε δει στο κανάλι. Οπότε μας συνέφερε κιόλας από άποψη μεγέθους το ότι θα έμπαινε εδώ πέρα μπροστά η υδρόψυξη, το ψυγείο. Το ήθελα, εγώ θα σας πω την αλήθεια, το πρότεινα να πάει και σε άσπρο. Αλλά οκ, και μαύρο, είτε άσπρο, το ίδιο αποτέλεσμα είναι. Πολύ ωραίο case, δυνατό, μεταλλικό, δεν μασάει. 4 ανεμιστήρες, πολύ καλή δουλίτσα κάνουνε. Βγαίνει κρύο από εδώ, το αισθάνομαι, ζέστη από εδώ, δηλαδή υπάρχει σωστό airflow. Για εσάς τους πιτσιρικάδες, όλα αυτά τα χρώματα, τα έντονα, τα RGB ιστορίες κτλ. Απολαύστε το. Λοιπόν, καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε. Τα λέμε σύντομα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσοι κάτσατε μέχρι τέλους μαζί μας. Subscribe, κουδουνάκια, ιστορίες, αυτά τα ξέρετε τώρα τα βασικά, μην τα λέμε συνέχεια. Δεν τα λέμε. Anyway. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια να έχετε. Φιλιά!